Καλημέρα από Αγρίνιο. Καλημέρα παιδιά. Ήρθαμε να δούμε την πρώτη ανάβαση Αγρινίου. Πάμε να πιάσουμε μια ωραία θέση για να δείτε ωραία πλάνα. Εσύ τα έχεις μάθει όλα. Με τη ζούλα για να κρατάω τα... Κάνετε αυτό. Το λεωφορείο θα κάνει τελευταίο δρομολόγιο. Βρήκαμε για μεταφορικό μέσο εδώ. Πάμε Τρικάβαλο. Έχει πολύ περπάτημα. Τι λέει το χρονόμετρο? Το χρονόμετρο λέει 4 δευτερόλεπτα διαφορά. Να πάνε όλα καλά, να μην βρέξει και να τερματίσουμε όλοι. Πώς είδες την πρώτη ανάβαση εδώ στο Αγρίνιο? Τέλεια, όλα τέλεια. Οργάνωση φοβερή, τρομερή. Όλα κανονισμένα όπως πρέπει. Λες και κάνουμε αγώνα πάνω από 10 χρόνια. Μπράβο στην οργάνωση και μακάρι να γίνει και του χρόνου. Θέλω τέτοιο χαμόγελο και μετά το δεύτερο σκέλος. Καλή συνέχεια. Καλημέρα. Πρόσφερες θέαμα πάνω? Κάναμε ό,τι μπορούσαμε για τον κόσμο. Έχει κόσμο πολύ πάνω, έτσι? Έχει κόσμο, δηλαδή είναι καταπληκτικό, είναι άλλο συναίσθημα. Τόσος κόσμος που τα βλέπεις να χειροκροτάει, θες και εσύ να δώσεις τον καλύτερό σου εαυτό. Καλή συνέχεια, Κώστας Τσιάκας. Γεια σου Μάρκο. Έχει μαζέψει τόσο κόσμο. Μακάρι του χρόνου να ξαναγίνει και να μαζέψει πολύ περισσότερες συμμετοχές. Θα μιλήσω με τον Ποσειδώνα τώρα γιατί είναι με το ξέρεις, είναι ανεβασμένος. Είχαμε πληροφορία ότι του πήρε στο πρώτο σκέλος. Ναι. Δεν τελείωσε ο αγώνας ακόμα. Δεν τελείωσε ο αγώνας. Εμείς θα το χαρούμε στο δεύτερο τιμάκι που θα έχετε. Ποσειδώνας Γορίτσας, λοιπόν, καλό δεύτερο σκέλος. Ευχαριστούμε πολύ. Αδέρφια τρελαμένα, έχετε κάνει 500 χιλιόμετρα για να έρθετε να τρέξετε στο Αγρίνιο. Ωραία αναπαυτούλα πρώτη φορά, να βοηθούν και την
αρέσκει πολύ καλά. Οι πληροφορίες λένε ότι κάνετε προπόνηση για το εντός έδρας σε λίγο καιρό. Σε λίγο καιρό, να δούμε. Έτσι, Πάμε για Ριτσόνα, έτσι Πάμε δυνατά. για Ριτσόνα, ναι, Και πιο μετά για Κίμη. Πιο μετά. Εννοείται. Καλή συνέχεια στο δεύτερο σκέλος. Πιστεύουμε κάνουμε ένα πολύ καλό αγώνα. Ευχαριστούμε όλους και ευελπιστούμε τον χρόνο να έχουμε και πιο πολλές συμμετοχές, γιατί πραγματικά είναι μια πάρα πολύ καλή ανάβαση. Έχει κυκλοφοριακό πίσω, καλή συνέχεια, υπάρχει και δεύτερο σκέλος. Αρχίσουμε το δεύτερο, όλα πήγαν άψογα. Καλή συνέχεια. Καλή συνέχεια. Είπα, πάω για μπάρα. Δεν πειράζει, έλα φύγε μπρος. Φύγε με Τέλος της πρώτης ανάβασης στο Αγρινίο, όλα πήγαν τέλεια. Και τώρα, φίλε μου Κώστα, περιμένουμε του χρόνου τη δεύτερη ανάβαση του Αγρινίου. Ακριβώς, δεύτερη ανάβαση στο Αγρινίο πιστεύουμε να έχει περισσότερα αυτοκίνητα. Ναι. Και περισσότερη ζωντάνια, να το πούμε έτσι. Σας χαιρετάμε. Γεια σας παιδιά, καλή συνέχεια. Γεια σας.